Μόλις τελείωσε το 13ο Διεθνές Ελληνικό Συνέδριο Νόστος εδώ στο Πανεπιστήμιο του Μπουένος Άιρες και έχουμε την τιμή να μιλάμε με την Δώρα, γεια σου Δώρα, και την Ήρης που έχουν ανοίξει μια σχολή. Καλά, κατάλαβα. Έχετε ανοίξει μια σχολή ελληνικών. Όχι, είναι μια σχολή με διάφορες ξένες γλώσσες, η Lexis Academy. Lexis Academy, πολύ ωραία. Και εδώ πέρα γράφουμε τις γλώσσες. διδάσκεται αυτές τις γλώσσες δηλαδή? Αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ελληνικά, ιαπωνικά, ινδικά, ισπανικά, ιταλικά, περσικά και ρώσικα μέχρι τώρα. Πόσο γρήγορα το είπες? Πραγματικά, όχι, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Κάποιοι φίλοι μου λένε δεν χρειάζεται να το βάλω επί δύο, ήδη μιλάς επί δύο. Λοιπόν, θέλουμε να καταλάβουμε. Εσείς ουσιαστικά παραδίδετε μαθήματα διαδικτυακά, αποκλειστικά. Εσείς οι ίδιες? Όχι μόνο εμείς, συνεργαζόμαστε και με άλλους καθηγητές. Είναι freelancers. Που τους γνωρίζω τους περισσότερους μέσα από χρόνια συνεργασίας, αλλά φυσικά έρχονται και κάποιοι καινούργοι σιγά σιγά. Και αν κατάλαβα καλά, δεν είστε όμως απλώς άλλη μια σχολή. Είναι αυτό που έλεγε η Νίκη τώρα. Πώς σας ήρθε, τι είναι αυτό που κάνετε πραγματικά? Είναι ότι έχετε δημιουργήσει κάτι διαφορετικό. Έχετε ένα άλλο στυλ διδασκαλίας, αν κατάλαβα καλά. Εγώ πιστεύω πως ναι. Διότι το ιδιαίτερο κατ' εμέ είναι το καλλιτεχνικό στοιχείο. Δεν είναι απλά ένα φροντιστήριο που θα λέγαμε στην Ελλάδα. Είναι μια σχολή B2B, business to business. Και για τα ελληνικά φτιάχνουμε ένα project που είναι πολύ ιδιαίτερο και μοναδικό. Προηγουμένως μας δείξατε ένα βιβλίο το οποίο έχει μέσα μία ιδιαιτερότητα. Ποιος το έγραψε αυτό? Η μαμά μου έχει βραβευτεί ως συγγραφέα στο παρελθόν. Α, υπέροχα. Έχεις γράψει και άλλα βιβλία? Ναι, αμέ. Αλλά να σταθούμε όμως τώρα σε αυτό το project. Λοιπόν, επειδή η κόρη μου έκανε αυτή τη σχολή τη διαδικτυακή, χρειάστηκε και ένα δάσκαλο ελληνικών. Εγώ έχω τελειώσει φιλολογία, αλλά δεν δίδασκα. Είχα να διδάξω 20 χρόνια. Και μπήκα στη διεργασία να διδάσκω ελληνικά. Εκεί λοιπόν αντιλήφθηκα ένα μεγάλο έλλειμμα, απαράδεκτο έλλειμμα που υπήρχε για την ελληνική γλώσσα. Όταν μαθαίνεις μια οποιαδήποτε γλώσσα, παράλληλα, εκτός από τα βιβλία που έχεις των ασκήσεων, για να ξέρεις τα γραμματικά φαινόμενα και το λεξιλόγιο, υπάρχουν και άλλα βιβλιαράκια, τα οποία είναι ανάλογα με το επίπεδο Α1, Α2, Β1, Β2, ναι, που μπορείς παράλληλα να διαβάζεις, ώστε και το λεξιλόγιο σου να εμπλουτίζεται. Αλλιώς δεν μπορείς να μιλήσεις μια γλώσσα. Μπορούν καθηγητές, για παράδειγμα, που τα χρησιμοποιούν να κάνουν και project, εκδρομές, κυνήγι θησαυρού που λέμε, για παράδειγμα. Πήγαμε στο τέλος πριν μπούμε την αρχή. Ναι, γιατί όλα αυτά γίνονται πάνω στις ιστορίες. Λοιπόν, όσον αφορά τις ιστορίες, τι γίνεται? Επειδή έχω παρατηρήσει ότι οι άνθρωποι δεν αγαπούν πάρα πολύ το διάβασμα, δυστυχώς. Γι' αυτό, και μάλιστα όταν θα τους πεις ότι κάτι είναι εκπαιδευτικό, εκεί πανικοβάλλονται. Γι' αυτό λοιπόν έχω φροντίσει να γράφω ιστορίες, σύντομες ιστορίες, με αρχή, μέση και τέλος. Όχι είμαι ο Γιώργος, με λένε Γιώργο και ξέρω εγώ, κάτι που να έχει ένα ενδιαφέρον, κάτι να συμβαίνει. Οπότε να έχει περιέργεια ο άλλος να δει τι θα συμβεί παρακάτω. Βέβαια, αυτό είναι, ειδικά στα πρώτα επίπεδα, είναι πολύ δύσκολο, γιατί στο Α1, για παράδειγμα, πρέπει να χρησιμοποιήσεις μόνο ενεστώτα. Άντε τώρα να φτιάξεις μια ολόκληρη ιστορία μόνο με ενεστώτα, άντε έναν παρατατικό, έναν αόριστο σε 2 βοηθητικά ρήματα. Και περιορισμένο λεξιλόγιο. Αυτό λοιπόν το τηρούμε, φτιάχνουμε μια ιστορία. Όμως, τι είναι ακόμη πιο ιδιαίτερο? Το ότι μέσα, χωρίς να είναι ντοκιμαντέρ, χωρίς να καταλαβαίνεις, να βαριέσαι, περνάει η ιστορία, η ελληνική ιστορία της κάθε περιοχής όπου διαδραματίζεται. Ας πούμε, το Α1 είναι στην Αθήνα, το Α2 είναι στη Σπάρτη, το Β2 στη Σύρο. Οπότε περνάει η ιστορία αυτού του μέρους, αλλά παράλληλα και τα πολιτισμικά, η νοοτροπία, η μενταλιτέτ, πάνω απ' όλα η νοοτροπία της Ελλάδος. Για παράδειγμα, εγώ όταν πήγα στη Γερμανία, συνεχώς όλοι με παρεξηγούσαν. Γιατί νόμιζα ότι αν έλεγα ελληνικές λέξεις στα γερμανικά, ότι είμαστε μια χαρά. Καθόλου. Όχι μόνο αυτό, ας πούμε και εδώ στην Αργεντινή, συνέχεια έρχεται ο κόσμος να μας χαιρετήσει και εγώ πάω να δώσω χέρι έτσι. Και αυτοί έρχονται να φιλήσουν και γίνεται ένα μπουρδούκλωμα. Και αυτό είναι πολιτιστικό στοιχείο. Ναι, οπότε μέσα από τα βιβλία μαθαίνεις και τη μενταλιτέτ, την νοοτροπία. Ας πούμε, όταν πάμε επίσκεψη, θα πάμε ένα δώρο. Δεν πάμε με άδεια χέρια οι Έλληνες. Και το ακόμη επιπλέον που συμβαίνει, αυτό είναι το βιβλίο που περιγράψαμε. Τα έχουμε ηχογραφήσει, γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν βλέπουν. Οπότε να μπορούν να το ακούσουν. Πολύ ωραίο αυτό. Και, ναι, βέβαια. Και
Τα έχουμε, τις 3 μέχρι στιγμής, τα 3 βιβλία, τα έχουμε γυρίσει, τα έχουμε κάνει... Τα 5. Τα 3 από τα 5 έχουν γίνει ταινία. Έχει προγραμματιστεί ήδη να γυριστεί και το επόμενο. Αυτό εδώ, στη Ναι. Σπάρτη, του χρόνου. Ποιος είναι ο μυστηριώδης Μενέλαος, λοιπόν, θα είναι ταινία του χρόνου. Θα έχουμε Του ταινία. χρόνου θα είναι. Και αυτό που μπορούμε να το βρούμε. Στο YouTube. στο Εδώ πέρα YouTube. είναι, ας πούμε, το τρέιλερ από την ταινία Β2. Και πώς σας βρίσκουμε, με ποιο όνομα στο YouTube. online.lexis.academy. online.lexis.academy. Για να δούμε και το όνομα. Το Μετά, δείξτε μας. Lexis. Αυτό είναι το τρέιλερ. Κάνατε και ταινία, λοιπόν. Αυτό είναι το Β2 που το γυρίσαμε σε ταινία και αύριο στο συνέδριο που προανέφερες θα παρουσιάσουμε όλο το project και θα δείξουμε την ταινία, πρεμιέρα μάλιστα, ούτε ηθοποιοί δεν την έχουν δει ακόμα. Αύριο θα πρωτοπαιχτεί Α1. παγκόσμια πρεμιέρα, το Α1, μια σημαντική ημέρα. Για αυτή την ταινία Έτσι είμαστε λέγεται. πάρα πολύ... Κάθε φορά που κάνουμε μια ταινία είμαστε περήφανες, αλλά κάθε φορά γίνεται καλύτερη ταινία. Τι έχει συμβεί. Τη δεύτερη ταινία... Έχει συμβεί το ότι συνεργαζόμαστε με τον Ορέστη και τον Ορφέα Δούρβα που τους αγαπάμε πολύ και είναι σούπερ. Επειδή συνηθίζεται, αυτό θα το πω παιδιά, συνηθίζεται όταν συνεργάζεται κάποιος με κάποιον, να λέει «Αχ, καταπληκτικός» και διάφορες τέτοιες μπουρδες. Είτε γιατί είναι ενθουσιασμένος, γιατί θεωρεί ότι έτσι πρέπει να πει. Και μετά συναντά κάτι καλύτερο, κάτι διαφορετικό και λέει πάλι τις ίδιες μπουρδες κλπ. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα παιδιά δεν έχουν μόνο την παιδεία. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, ο Ορέστης και ο Ορφέας Δούρβας, δεν είναι ότι έχουν μόνο την παιδεία, έχουν σπουδάσει το αντικείμενό τους, έχουν εμπειρία κλπ. Έχουν κάτι που δεν στο δίνει καμιά σπουδή, ταλέντο. Και μεράκι. Το οποίο ταλέντο, όταν έχεις κάνει και σπουδές, είναι πολύ κοντά στο μεράκι. Αυτοί το έχουν βαθιά. Και έχουμε ταιριάξει σαν ομάδα. Ναι, γιατί εδώ βλέπουμε η μητέρα, η οποία εκτός απρόπτου παρευρίσκεται όταν φτιαχνόταν η Ακρόπολης. Η μητέρα η δική μου, όχι το Ορέστη και το Ορφέα. Ναι. Λοιπόν, έχουμε το ίδιο μεράκι, το ίδιο πάθος, την ίδια τρελάρα. Εδώ πρέπει να πω κάτι, γιατί η κόρη μου δεν βρίσκει το δίκιο της. Η κόρη μου συνέχεια γυρνά γύρω-γύρω μας και μας φωνάζει πιο αργά, μιλάτε πιο αργά, είναι επίπεδο Α1 ή μη γράφεις αυτό το νόημα, αυτή τη λέξη. Και εμείς όμως τις εξηγούμε. Δηλαδή, εγώ έχω πάρει αυτή την ευθύνη, ότι βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα, γιατί και τα παιδιά, ο Ορφέας και ο Ορέστης, που μονίμως τους λέω ανάποδα, ο Ορφέας και ο Ορέστης Δούρβας, και εγώ, είμαστε ψωνισμένοι με αυτό που κάνουμε. Ούτε λεφτά πάμε να βγάλουμε, ούτε... είναι εμένα προσωπικά, είναι η ψυχή μου, είναι και η πατρίδα μου, γιατί εγώ όπου και αν βρίσκομαι είμαι μόνο Ελληνίδα, είναι όλη η παιδεία, η μόρφωση, ό,τι έχω κάνει σε όλη μου τη ζωή, τα έχω δώσει εκεί, αυτό είμαι, και είναι και, εντάξει, δεν ξύπνησα ένα πρωί, όλη μου η ζωή είναι τέχνης και γράμματα, τα έχω σπουδάσει όλα, αλλά αυτό από μόνο του δεν λέει τίποτα. Παρατήρησα ότι μαθαίνουν πολύ πιο γρήγορα να μιλάνε όταν χρησιμοποιούν τα βιβλία. Σχέση με το να γράφουν, δηλαδή, μιλάμε ότι η ομιλία έρχεται πιο γρήγορα από την γραφή. Ναι. Εγώ, ας πούμε, όταν διδάσκω διαζώσεις, διδάσκω συνήθως με έναν, σε εισαγωγικά, πώς λέμε, εναλλακτικό τρόπο. Δηλαδή, μπορεί να ανεβάσω και μαθητή μου ενήλικες σε θρανία, παίζουμε παιχνίδια, διδακτικά παιχνίδια, γιατί όταν ακούει κανείς παιχνίδια τρομάζει, λέει τι κάνουν αυτοί. Όχι, είναι διδακτικά. Αντέχει αυτό. Αυτό δεν ξέρω, δεν είναι δικό μας, αλλά νομίζω αντέχει. Α, ανέβηκα. Και τι κάνουν εδώ τα παιδιά, τη Είναι, μεγάλη. ας πούμε, για τις προθέσεις. Για να δείξει πώς είναι το πάνω, κάτω, πίσω. Παίζουμε διάφορα πράγματα. Και online βέβαια. Και τα βιβλία μας, όλα αυτά που κάνουμε, είναι και αυτά ένα παιχνίδι σε εισαγωγικά. Γιατί είναι ταινίες, είναι ηχητικά, έχει ασκήσεις. Ασκήσεις έχω κάνει και online. Επομένως, οι online ασκήσεις είναι παιχνίδια. Τέλεια. Πώς είχαμε το Pac-Man, έτσι το λέγανε, και τέτοια, δηλαδή τα πάντα. Είχα σκεφτεί στην αρχή, όταν ανοίγαμε τη σχολή, ότι στην πραγματικότητα, αν το δούμε λίγο ξερά, τι είναι μια online σχολή. Υπολογιστής, κλίκε, κάθεσαι εκεί με τις ώρες, κάνεις μάθημα, γράφεις κτλ. Όμως μετά σκέφτηκα, εγώ θέλω να φτιάξω κάτι όμορφο. Δεν είναι και τόσο ωραίο να θέλεις τον άλλο καθιστό με τις ώρες και να είναι σε μια οθόνη και να γράφει. Γι' αυτό σκέφτηκα ότι κάτι υγιεινό που θα μπορούσαμε να χαρίσουμε στους καθηγητές και τους μαθητές μας είναι
Να στέκονται. Όχι ακριβώς. Μάθημα γιόγκα. Με σπαγκάτο. Κάτι ενδιάμεσα στο στέκομαι και σπαγκάτο. Είναι Σηκωμένο πόδι. ένας δάσκαλος, ο Κρίστιαν Γκούτσμαν. Σε αυτόν έκανε και η μαμά μου μπαλέτο και συνεχίζει να κάνουν μάθημα. Ο οποίος δέχτηκε και γυρίσαμε βιντεάκια στα οποία σου δείχνει ποια είναι η σωστή θέση του σώματος όταν είσαι, ας πούμε, στο γραφείο, όταν είσαι στο μάθημα, οπουδήποτε. Ασκήσεις για τους καρπούς, τα χέρια, στάση του σώματος, για την κυκλοφορία του αίματος. Και είναι βιντεάκια που τα χαρίζουμε στην ουσία στους μαθητές μας και στους καθηγητές μας. Τέλεια, Πολύ ωραία. τέλεια. Σούπερ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Θέλω να πω ότι θα μπορέσουν οι άνθρωποι εδώ που παρακολούθησαν το βίντεο να δούνε και την πρεμιέρα, φαντάζομαι, γιατί θα την αναρτήσετε στο κανάλι σας. Θα την αναρτήσουμε, αλλά πρώτα θα ανέβει στο κανάλι. 99% ακόμα το σκέφτομαι, το δουλεύω, δεν ξέρω. Το τρέιλερ. Ωραία. Και το οποίο μετά θα μπορέσουν να δούνε, τουλάχιστον για να πάρουν μια εικόνα. Γιατί εμείς τώρα, μάλλον τους ανοίξαμε λίγο την όρεξη με αυτά που είπαμε, θα θέλουν να δουν κάτι. Άρα, τουλάχιστον ένα τρέιλερ λογικά θα μπορέσουν να το εντοπίσουν. Τώρα μπορούν να δούνε και το τρέιλερ και την ταινία για το Β1 που είναι μαραθώνας και για το Β2 που είναι στη Σύρο. Για το Α1 που θα παρουσιάσουμε αύριο, σκέφτομαι να ανεβάσουμε πρώτα το τρέιλερ και μετά την ταινία. Αλλά μάλλον θα το αποφασίσω αύριο αναλόγως με το τι θα γίνει. Σε κάθε περίπτωση θα μπορέσουν να μάθουν εύκολα τι θα έχεις αποφασίσει μέχρι τότε, εφόσον το κανάλι σας είναι online. .lexis.academy. Τέλεια. Academy. Πολύ ωραία, θα αναρτήσουμε και το σύνδεσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Και χαρήκαμε που σας γνωρίσαμε. Και εμείς. Και εμείς. Γεια! Γεια!